Κατερούλα που είσαι προσέχει. Λοιπόν, αυτό που γίνεται στο χωριό μας δεν γίνεται σε κανένα χωριό της Κορινθίας. Μόνο στα Εξαμήλια γίνεται και δεν ενδιαφέρεται κανένας. Τι ζημίες κάνανε? 120 τάφους σπάσανε. 120 και. Λοιπόν, μόνο στο χωριό. Μόνο στο χωριό το δικό μας. Δεν ενδιαφέρεται είτε αστυνομία είτε δήμαρχος κανένας. Το χωριό το δικό μας θα κάνει αποχή. Δεν θα πάει να ψηφίσει είτε δημοτικές είτε και βουλευτικές. Τελείωσε. Τέρμα. Και ο Τετράδης, ο διευθυντής της αστυνομίας, να κάνει τη δουλειά του καλά. Και τον έχουν 5 χρόνια στο ίδιο θρανείο. Ακριβώς. 5 χρόνια στο ίδιο θρανείο είναι ο Τετράδης. Να σηκωθεί να φύγει. Τελείωσε. Λοιπόν, όπως βλέπετε, εγώ είμαι εδώ. Όπως ήμουν και χθες το βράδυ εδώ, για να δω αυτό το γεγονός, μισό λεπτό, το οποίο συνέβη χθες, το οποίο είναι αποτρόπαιο, είναι ιεροσηλεία, είναι βεβήλωση 100 περίπου τάφων και είναι κάτι το οποίο δεν επιτρέπεται και δεν είναι ανεκτό από ανθρώπους να βεβηλώνουν τα μνήματα των νεκρών. Συμμερίζομαι και τη θλίψη και την αγανάκτησή σας. Δεν είναι η πρώτη φορά που έρχομαι στα Εξαμήλια και σας είχα υποσχεθεί και παλιότερα που υπήρχαν προβλήματα, όχι λόγω των προβλημάτων στο νεκροταφείο, αλλά προβλημάτων με την εγκληματικότητα της περιοχής. Ότι στην... θα σας πω, θα κάνουμε διάλογο αμέσως μετά. Αυτά είναι τα τετριμένα που λέμε. Ακούστε, δεν είναι τετριμένα. Μετά θα μιλήσουμε κι εμείς. Ακούστε, αυτό το οποίο συνέβη, παρά τη φύλαξη που ο Δήμος έχει φροντίσει να έχουμε τα τελευταία χρόνια εδώ, έγινε μετά τις ώρες της φύλαξης και εδώ, προσέξτε, έχουμε τουλάχιστον στο χρονικό διάστημα που είναι ο φύλακας εδώ την ασφάλεια των γυναικών που έρχονται στους τάφους, το οποιονδήποτε είναι επισκέπτης εδώ. Αλλά αυτό όπως βλέπετε δεν είναι αρκετό. Εκείνο το οποίο εγώ μπορώ να σας υποσχεθώ και να κάνω σαν δήμαρχος είναι να καλέσω και τους υπευθύνους αρμόδιους σήμερα να έρθουν εδώ, κάτι το οποίο έκανα. Ο κ. Χρήστος ο Δήμας, ο Υπουργός, θα είναι σε λίγο μαζί μας, γιατί είχε προγραμματισμένη την συνέντευξη στην ΕΡΤ και σε λίγο θα είναι μαζί μας. Έχουν ειδοποιηθεί και οι υπόλοιποι βουλευτές, όπως και η αστυνομία, η οποία αρνήθηκε να έρθει. Περίεργο. Μίλησα με τον κύριο Τετράδη, ο οποίος δεν θα έρθει, ούτε αυτός μου είπε, ούτε κάποιοι άλλοι από τους αξιωματικούς του. Είναι του ζήτησα να κάνει τη δουλειά του και να συλλάβει τους δράστες, γιατί οι δράστες με τους τρόπους που είναι γνωστοί και δεν θέλω να τους αναφέρω, μπορούν και πρέπει να συλληφθούν και να τιμωρηθούν όπως λέει ο νόμος. Κανονικά, παραδειγματικά, να τιμωρηθούν παραδειγματικά. Βεβαίως. Και εκείνο το οποίο πρέπει να γίνει είναι να ξέρουν και άλλοι οι οποίοι ενδεχομένως θέλουν να επαναλάβουν τέτοιες ενέργειες ότι δεν θα μείνουν ατιμόρυτοι. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να γίνουν συγκεκριμένες ενέργειες από εδώ και στο εξής. Εκείνο το οποίο εγώ έχω αρμοδιότητα να κάνω και το είπα και χθες το βράδυ που ήμουν εδώ είναι να αυξήσουμε το ωράριο της φύλαξης με περισσότερους φύλακες μέχρι τη δύση του ηλίου. Δηλαδή από τις 3 το μεσημέρι μέχρι τη δύση του ηλίου θα υπάρχουν εδώ φύλακες για να βλέπουν και να προστατεύουν αυτούς που έρχονται στο νεκροταφείο. Μα σήμερα στη δύση του ηλίου το κάναν. Σωστά. Το δεύτερο που θα κάνουμε άμεσα είναι, θα σας πω, να κάνουμε περίφραξη, μισό λεπτό πρόεδρε, θα σας πει και ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, γιατί μαζί με τον πρόεδρο ήμασταν εδώ χθες. Λοιπόν, αυτό που μπορούμε να κάνουμε άμεσα είναι να βελτιώσουμε την περίφραξη με προδιαγραφές ειδικού τύπου, προδιαγραφές τέτοιες που δεν θα επιτρέπουν κάποιον να μπορεί να μπει από την περίφραξη και η κεντρική πόρτα να είναι τέτοια που θα είναι ελεγχόμενη. Εκείνο το οποίο μπορούμε να κάνουμε για να βοηθήσουμε την αποκατάσταση των τάφων είναι οικονομικά ο Δήμος να συνεισφέρει και είπα ήδη στην οικονομική υπηρεσία να βρει τον τρόπο και να συνεισφέρουμε οικονομικά ο Δήμος μετά την καταγραφή που γίνεται των ζημιών στην αποκατάσταση των τάφων στην προτέρα κατάσταση όπως ήταν πριν.
Εκείνο το οποίο θα βοηθήσει είναι επίσης και το κτίριο της αστυνομίας, το οποίο με τις προσπάθειές μας θα δημιουργηθεί. Κύριε Δήμαρχε, μιλάτε για μετά από 4 χρόνια. Αφήστε να τελειώσω. Όχι, να μην τελειώσετε. Μέχρι εδώ σας άκουσα όχι, αρκετά. Όχι, έχω ένα λεπτό για μετά ακόμα. Από 4 χρόνια είπατε. Περιμένετε. Ότι επιτέλους θα κοιμόμαστε ήσυχοι στα ξαμήλια. Μετά από 4 χρόνια. Περιμένετε. Θα είμαι άϊπλος 4 χρόνια. Περιμένετε. Όχι, δεν περιμένω. 6 φορές μπήκε στο σπίτι μου. Είναι ελεύθερος. Αλλά... Μισό λεπτό. Όχι μισό λεπτό. Σε... Είστε ο αποκλειστικός υπεύθυνος για ό,τι συμβαίνει. Εγώ. Είναι δημοτικό κινητήριο. Είστε υπεύθυνος. Θα συνεισφέρετε. Όχι. Εκείνο θα τα πληρώσετε όλα. Φεύγοντας από εδώ, κατεβαίνω στην Κορίνθο. Καταθέτω μήνυση εις βάρος σας. Ναι. Από εκεί και πέρα θα τα βρούμε στη δικαιοσύνη. Ακούσαμε πολλές υποσχέσεις πριν από 4 χρόνια. Ακούμε τις ίδιες υποσχέσεις μέχρι ενός ορίου όλα. Ωραία. Μιλάτε για φύλαξη και για περίφραξη. Ποια περίφραξη? Ακούστε κάτι. Δείξτε μου την περίφραξη. Ακούστε κάτι. Όχι, δεν ακούω. Δείξτε μου. Τώρα μας ακούνε οι ψηφοφόροι. Δείξτε μου. Δεν μπορεί να κάνουμε έτσι. Έχω τον πατέρα μου 11 μήνες νεκρό. 7 Μαΐου έχω αιτήσιο μνημόσυνο. Είναι σπασμένο το μνήμα. Το έχουν σπάσει 3 φορές, το έχω πληρώσει για 1/4. Τώρα θα το πληρώσει ο Δήμος. Ακούστε κάτι. Μην μιλάτε για φύλαξη. Προχθές φάγανε ξύλο οι φυλακές σας εδώ, δεν το ξέρετε. Δεν το μάθατε. Για ποια παραβατικότητα μιλάτε τόσα χρόνια? Δεν έχετε δει, τώρα το ακούτε! Είναι πολύ δύσκολο να βάλετε μια. Ποιον κοροϊδεύετε επιτέλους! Περιμένετε, περιμένετε. Να περιμένουμε! Εγώ σας υποσχέσεις! Εγώ σας ακούω! Σε... Μα τα είπατε πριν από 4 χρόνια στην καφετέρια που ήρθατε, τα ίδια είπατε! Δεν... Τι και εμείς ακούμε τα ίδια! Ακούστε κάτι. Έχω 2 ανήλικα, ποιος με προστατεύει! Ποιος με προστατεύει! Συγγνώμη. Αρνήθηκε ο αστυνομικός διευθυντής και εσείς τι κάνατε! Εσείς τι κάνατε! Δηλαδή, όταν τελειώσετε, δηλαδή, θα σας απαντήσω. Ο Δήμαρχος θα διατάξει τον αστυνομικό διευθυντή. Θα μπορούσε να παρέμβει πιο ψηλά, εάν ήθελε. Ο Δήμαρχος θα το διατάξει. Θα έρθει ο βουλευτής. Όχι, δεν έχουμε 5 χρόνια το τετράδι. Σε τι διαθέσει. Είναι υπεύθυνος για το δημοτικό κινητήριο. Δεν είναι κοινοτικό, είναι δημοτικό. Ποιος είναι αρμόδιος? Εδώ λοιπόν μέχρι εδώ συμφωνούμε. Από εκεί και πέρα. Όταν στο σπίτι σου μπήκαν 6 φορές. Σε αυτό είναι υπεύθυνος ο Δήμαρχος. Η αστυνομία των Ρωμά που δεν κάνει τίποτα και δημοτικό... ο Δήμος είναι και ο Δήμος. Όχι ο συγκεκριμένος, προσέξτε. Μην τα μπερδεύουμε. Ο Δήμαρχος. Δεν ονόμασα, όχι, ο Δήμαρχος. Ακούστε, έτσι, ακούστε. Να το ξεμπερδέψω. Ακούστε, το όνομά σας για πείτε μου. Βασίλης Πανταζής. Κύριε Πανταζή, καταλαβαίνω και συμμερίζομαι την αγανάκτησή σας που είναι δικαιολογημένη. Και εμένα, αν είχε τους συγγενούς μου ο τάφος καταστραφεί με τον τρόπο που είπατε, θα ήμουν ίσως χειρότερα από εσάς, έξαλλος. Και έχετε δίκιο και το αναγνωρίζω. Και αλλά... τι ακούω. Ακούστε κάτι. Αυτό που πρέπει να γίνει είναι ο καθένας που έχει τις ευθύνες και τις αρμοδιότητες να τις αναλάβει. Ποιος είναι ο υπεύθυνος τελικά για αυτό το ρημάδι εδώ μέσα? Ποιος είναι ο υπεύθυνος? Ακούστε. Ονομάστε τον μας. Ακούστε. Υπάρχει υπεύθυνος για τα κημητήρια του Δήμου? Ακούστε κάτι. Υπάρχει ή δεν υπάρχει? Για την ασφάλεια... Υπάρχει ή δεν υπάρχει υπεύθυνος για το κημητήριο των εξαμήλειων, υπάρχει? Ναι. Πώς λέγεται? Θα σας πω κάτι. Ακούστε κάτι. Πώς λέγεται? Ακούστε. Θέλω να καταθέσω μήνυση. Πώς λέγεται? Θα σας πω. Πείτε μου. Θα σας πω. Εκείνος που είναι υπεύθυνος για τη λειτουργία του κημητηρίου, δηλαδή το που θα ταφεί ο κάθε νεκρός, είναι του Δήμου. Την ασφάλεια του νεκροταφείου δεν την έχει ο Δήμος. Και η φύλαξη που γίνεται, γίνεται εκ του περισσού από μένα, από το Δήμο, που δεν κανονικά επιτρέπεται να γίνει. 22 ευρώ το χρόνο, 22 ευρώ το χρόνο πληρώνουμε χαράτσι όλοι για αυτό το χάλι. 22 ευρώ το χρόνο. Να σας πω κάτι. Επί 300 μνήματα, ξέρετε πόσο κάνει? Επί 4 χρόνια, ξέρετε πόσο κάνει? Πού είναι αυτά τα χρήματα? Να, ακούστε κάτι. Με βάση την υπάρχουσα νομοθεσία, ο Δήμος δεν έχει επιλέξει μηδαπάνη, δεν πρέπει να πληρωθεί η φύλαξη νεκροταφείου. Έχουμε σύμβαση για τη φύλαξη δημοτικών κτηρίων και εμείς... Πληρώνουμε τους νεκρούς εδώ για τα δημοτικά κτηρία. Δε... Ακούστε. Και μέσα από εκεί. Μέσα από αυτό που σας λέω τώρα, ναι. Γιατί δεν είναι η φύλαξη του νεκροταφείου επιλέξει μηδαπάνη και κάποιος μπορεί να μου πει τι κακώς την κάνουμε. Γιατί ο νόμος δεν λέει ότι δεν είναι επιλέξιμη δαπάνη. Εγώ είπα κάτι άλλο. Ακούστε. Είπα, ακούστε. 22 ευρώ το χρόνο πληρώνει το κάθε μνήμα. Είναι 300 μνήματα. Ξέρετε πόσο είναι το χρόνο? Όλα τα ξέρω. Αλλά επί είναι... 4 χρόνια ξέρετε πόσο είναι? Αυτά τα λεφτά που πληρώνουν όλοι αυτοί εδώ που μας ακούνε και άλλοι τόσοι που λείπουνε. Τα βλέπετε πουθενά μέσα στο κινητήριο? Γιατί εγώ δεν τα βλέπω, εκτός αν είμαι στραβός. Τα χρήματα αυτά, όπως προβλέπετε από την νομοθεσία, δεν είναι για τη φύλαξη του νεκροταφείου. Είναι Μα δεν μιλάω για τη φύλαξη. Εγώ μιλάω για τη φύλαξη.
Θα σας πω κάτι. Εγώ μιλάω για τη φύλαξη. Η φύλαξη του νεκροταφείου γίνεται εκ του περισσού από το Δήμο, γιατί καταλαβαίνει ο Δήμαρχος και η Δημοτική Αρχή το πρόβλημα. Την ιδιαιτερότητα αυτή εδώ. Και την ιδιαιτερότητα εδώ. Όχι αλλού. Όχι αλλού, βεβαίως, εδώ. Λοιπόν, άρα έκανε το καθήκον του ο Δήμαρχος και ο Δήμος με το παραπάνω. Από εκεί και πέρα. Δεν είναι καθήκον να σπάνε τα μνήματα. Όχι βέβαια. Όχι, βέβαια. Δεν είναι καθήκον αλλά να σπάνε τα μνήματα. Το καθήκον είναι. Όχι, το καθήκον είναι να μην πάθει καμία ζημιά κανένα μνήμα. Αυτό είναι το καθήκον τη αρχή. Και οι ενέργειες που σας είπα προηγουμένως με την περίφραξη. Με την ενισχυμένη φύλαξη. 3.000 να πληρώσω τώρα. Έχει στο γραφείο σας 10 φορές και σας έχουμε κάνει παρατήρηση ότι σπάνε τα μνήματα και δεν έχετε κάνει τίποτα. Δεν είναι έτσι. Ντροπή σας. Λοιπόν, κύριε Δήμαρχε, για να τελειώνουμε, σας είπα το όνομά μου. Σας είπα το όνομά μου. Ξέρετε ποιος θα κάνει μήνυση. Κάνει μήνυση εναντίον σας. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Όχι, ούτε κι εγώ έχω. Και όποιος άλλος θέλει από τους παρευρισκόμενους. Περιμένετε, περιμένετε. Εγώ δεν αντέχω άλλο να ακούω. Κατάλαβα, να κατάλαβα. Ακούστε, ακούστε. Δεν θα ρεπίσω ποτέ κανένα. Περίμενε, περίμενε, περίμενε. Περίμενε, περίμενε. Αυτοί που έκαναν τις δράσεις στη ζημιά, δεν ξέρουμε, θεωρώ. Χθες το βράδυ είπατε στην κάμερα, συμμορία ανηλίκων. Έτσι είναι οι πρώτες πληροφορίες. Οι πρώτες πληροφορίες λέγανε συμμορία ανήλικων Ρωμά, το οποίο αρνηθήκατε επιμόνως να αναφέρετε στην κάμερα. Υπάρχουν μάρτυρες που σας φώναζαν Ρωμά, Ρωμά, Ρωμά. Εσείς δεν το αναφέρατε, υπάρχει κάποιος λόγος. Εντολή της αστυνομίας. Εντολή της αστυνομίας, η οποία σήμερα απουσιάζει. Γεια σας, παιδιά. Αυτή. Πάω να καταθέσω μήνυση στον κύριο Δήμαρχο, όποιος θέλει ακολουθεί. Γι' αυτό δεν το ανέφερε. Λοιπόν. Θέλω να μάθω ποιος έκανε αυτό, το ποιος τις έκανε και πώς θα παραπεμφθεί στη δικαιοσύνη, είναι δουλειά της αστυνομίας. Μάλιστα. Εγώ ζήτησα να είναι εδώ και οι βουλευτές, ζήτησα να είναι εδώ και προσεκλήθησαν και οι βουλευτές και από την περιφέρεια και από παντού. Η αστυνομία θα τους βρει και θα τιμωρηθούν. Ασφαλώς συνεργάζομαι. Ασφαλώς και συνεργάζομαι με την αστυνομία. Ασφαλώς και συνεργάζομαι με την αστυνομία. Αλλά είναι δουλειά της αστυνομίας. Εκείνο που αν νομίζετε ότι πλέον τον όσο σας είπα προηγουμένως ο Δήμος πρέπει να κάνει κάτι παραπάνω, πείτε το. Μια κάμερα, γιατί δεν έχετε βάλει. Γιατί απαγορεύεται από τον νόμο και τα προσωπικά δεδομένα. Σε όλους τους δρόμους έχουν γεμίσει κάμερες, εκεί δεν υπάρχουν προσωπικά δεδομένα. Τι στο χώρο είναι, δεν μπορεί να πει πέντε κάμερες. Παντού, παντού. Όμως για τα προσωπικά δεδομένα δεν μας επιτρέπει να κάνουμε αυτή τη δουλειά. Όμως, σας είπα, γιατί δεν μπορώ. Πώς μπορείτε να με εξηγήσετε πώς μπαίνουν σε όλα τα κτίρια, σε όλους τους δρόμους. Γίνεται κάτι που θα τρέξει πρώτα η αστυνομία. Βάλε τις κάμερες να δούμε τι έγινε. Εδώ δεν υπάρχει τρόπος να βάλετε τα κάμερα. Θεωρώ ότι ο νόμος για τα προσωπικά δεδομένα είναι απαράδεκτος. Αλλά είναι δυστυχώς νόμος. Είναι κλειστός χώρος. Μισό λεπτό. Δεν υπάρχει αυτό που λέτε. Στο κλειστό χώρο μπορούν να μπουν οι κάμερες. Όχι. Δεν είναι δρόμος. Όχι. Σε ελάχιστες περιπτώσεις επιτρέπεται να μπουν οι κάμερες και με ειδικές προδιαγραφές. Δεν υπάρχει σαν τέτοια. Δεν μπορώ να βάλω στο Δημαρχείο κάμερα γιατί ο εργαζόμενος. Μισό λεπτό. Εμείς τι μπορούμε να κάνουμε. Επειδή είχαμε πει στην αρχή. Ένα λεπτό να βοηθήσω την συζήτηση. Να βοηθήσουμε τη συζήτηση. Να απαντήσω και μετά στιγμή. Δεν έχω κάποιο λόγο. Λοιπόν, η διαχείριση των καμερών, αν θα είναι και με ποιο τρόπο τοποθετημένες οι κάμερες, εξαρτάται από την νομοθεσία περί προσωπικών δεδομένων, η οποία βάζει πάρα πολλούς περιορισμούς. Στις δυνατότητες που μας παρέχει και είναι ελάχιστες ο νόμος, εμείς έχουμε ήδη κάνει ενέργειες, δεν μπορώ να σας πω τώρα και μάλιστα στην κάμερα. Έχουν γίνει οι ενέργειες, κάποιοι από εσάς τις ξέρετε, κάποιοι όχι. Και με αυτές τις ενέργειες που έχουν γίνει θα συλληφθούν οι δράστες. Συγγνώμη κύριε Δημάρχε, μπορώ να κάνω μια ερώτηση. Κάτι ένα λεπτό, απαγορεύεται από τον νόμο να μπουν κάμερες. Το δέχομαι και το σέβομαι. Στο χώρο δεν απαγορεύεται από τον νόμο να υπάρχει 24 ώρια αστυνομική φύλαξη στο χωριό. Το απαγορεύει κάποιος νόμος αυτό? Κανένας νόμος. Τότε γιατί αυτή που είναι πιο απλή ενέργεια δεν έχει γίνει εδώ και τόσα χρόνια? Την ερώτηση αυτή πρέπει να την απευθύνεται στην αστυνομία και όχι σε. Πού είναι η αστυνομία? Αυτό περιμέναμε και εμείς σήμερα να συνεννοηθούμε. Περνάνε από το κεντρικό το δρόμο, κάνουν παντιλί και θα πατήσουν κανένα παιδί. Μπαίνουν στο γήπεδο, σπάνε το γήπεδο. Έρχονται εδώ, σπάνε το νεκροταφείο. Μπαίνουν στο σχολείο, σπάνε το σχολείο. Τι θα γίνει δηλαδή? Την εκκλησία. Τι θα γίνει δηλαδή? Γι' αυτό την κάνουμε στην αστυνομία να είναι. Αλλά η αστυνομία δεν παρών αυτή τη στιγμή όμως. Θα πάμε εμείς λοιπόν στην αστυνομία που δεν είναι εδώ για αστυνομία. Να πάμε μαζί άμα θέλετε. Επειδή εμείς μόλις επιστρέψαμε από το αστυνομικό μέγαρο και είχαμε συνάντηση και με τον αστυνομικό διευθυντή παρέα με τον πρόεδρο και με τους διοικητές της ασφαλείας και τον αστυνομικό τμήμα του.
Αρχικά, όσον αφορά το θέμα της κάμερας, μας είπαν ότι θα ξεπεράσουμε κάποιο πρόβλημα που υπάρχει μέσω της αστυνομίας να τοποθετηθούν κάμερες. Οπότε αυτό νομίζω ότι διευκολύνει τη συζήτηση. Ναι, ναι, θα τοποθετηθούν σε κρυφό σημείο ώστε να μην μπορούν ένα τέτοιο. Δεν λέμε ότι με αυτό θα λυθεί το πρόβλημα. Σίγουρα όμως θα εκφοβιστεί και μόνο που θα ξέρουν ότι φυλάσσονται και καταγράφονται μέσω κάμερας. Από εκεί και πέρα είναι καθαρά θέμα τιμής. Και δεν αφορά εσάς, αφορά την αστυνομία να συλληφθούν αυτοί που το κάνανε. Ναι, και μετά από ένα μήνα να βγουν έξω. Εντάξει, είναι σίγουρο γι' αυτό. Έτσι γίνεται. Ούτε μήνα, ούτε μήνα. Αυτό όμως, εκεί είναι το πρόβλημα, να ξέρουμε, παιδιά. Να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους αρχικά. Η αστυνομία τους λαμβάνει και η εισαγγελία και το δικαστήριο τους αφήνουν. Αντώνη, με αναλυτή ρώση. Μισό λεπτό, Χρήστο. Μισό λεπτό. Η αστυνομία θα τους συλλάβει. Επειδή οι παθόντες εδώ είναι πάνω από 150, αυτό θα πρέπει να συνοηθεί με τον αστυνομικό διευθυντή. Ωραία. Γιατί εμάς δεν μας δέχτηκε, εσένα σε δέχτηκε. Ωραία. Μισό λεπτό. Μισό λεπτό. Οι παθόντες λοιπόν, που επειδή είναι 150, θα πρέπει οι παθόντες λοιπόν, αυτοί, όλοι, να πάνε να υποβάλουν έγκληση η οποία δεν έχει έξοδα, δεν έχει παράβολο πολιτικής αγωγής, ούτως ώστε το ποσό τη ζημιά να υπερβεί τις 120.000 και να έχει σχεθεί ποινική δίωξη για κακουργία. Ωραία. Αυτό και νομίζω ότι δεν υπάρχει να γίνει. Για να μην σε μία ώρα τους πιάσουμε αυτούς και το απόγευμα τους ξαναδείτε. Εντάξει. Είναι οι παθόντες πάνω από 150, οι ζημιές κάθε τάφου είναι πάνω από 2.000-3.000 και θα πρέπει βεβαίως να γίνουν αυτές τις προσπάθειες και θα εκπροσωπήσω δωρεάν όλους σε όλο το στάδιο της ποινικής διαδικασίας. Όλους. Όλους. Βεβαίως. Ένας-ένας θα πρέπει να αναφέρει τις ζημίες. Δεν ξέρω τον λόγο, παιδιά. Ακούστε, παιδιά, ένας-ένας. Μιλάει ο πρόεδρος. Κακουργήματος. Εντάξει, γιατί άμα είναι πλημέλημα θα βρεθούν ελεύθεροι σήμερα και θα περάσουν από τους δρόμους και θα γελάνε. Ο Δήμαρχος δεν έκρυψε κανενός την ιδιότητα. Πλην όμως, έλαβε εντολή ο Δήμαρχος επειδή ήταν στο στάδιο της ανάκρισης της σπίτια αυτή, να μην κατονομάσει αν είναι της συγκεκριμένης ποινής ή οτιδήποτε. Με χθες το βράδυ παρουσία μου. Γιατί υπήρχε ανάκριση. Ο κύριος Δήμαρχος. Και δεν μπορώ να σας πω. Υπάρχουν και ευρήματα καμερών. Να σας τα λέω. Δεν μπορώ όμως να το πω δημοσίως. Υπάρχουν ευρήματα καμερών που λειτουργούν και θα τους συλλάβει η αστυνομία. Πρέπει να τους συλλάβει. Ο κύριος Δήμας, πού είναι η κυρία Δημαρχή? Θα έρχεται σε 5-10 λεπτά, θα είναι. Άρα πρέπει να γίνει αυτό που λες ξανά. Πρέπει να μαζευτούν. Να πάει καθένας τώρα μόνος του. Μόνος στην αστυνομία. Θα συνεργαστώ με τον Χρήστο. Έτσι. Και με τον Πρόεδρο. Και με τον Πρόεδρο. Ένας-ένας στη ζημιά του. Εκεί. Το ίδιο λέω και εγώ και προτείνω και προτείνω από όλους. Θα καθίσουν και εγώ προσωπικά ο ίδιος. Θα είμαι ο πρώτος που θα πάω. Η διαδικασία και μετά θα δούμε. Και είμαι ο πρώτος που θα πάω, Αντώνη μου. Και προτρέπω και όλους τους κατοίκους να πάμε, εφόσον είναι και χωρίς χρήματα. Γιατί πρέπει κάποια στιγμή να δηλώνω και να σας πληρώσω σε μένα. Είναι ξεκάθαρο αυτή τη στιγμή. Έχουμε δεχτεί κλοπές στις δουλειές μας, στα σπίτια μας, παντού. Αντώνη μου, συγγνώμη. Όμως αυτό που έγινε εδώ δεν μπορούσε να προβλεφτεί από κανένα. Αντώνη, άσε με να τελειώσω, παρακαλώ, Αντώνη. Δεν είπα εγώ τώρα αυτή τη στιγμή. Ακούστε με λίγο. Εντάξει, έχουμε δεχτεί κλοπές στα σπίτια μας, στις επιχειρήσεις μας, στα πάντα. Αυτό το πράγμα όμως εδώ πέρα, Αντώνη, δεν ξεπερνάει κάθε προηγούμενο. Εντάξει, λοιπόν, είναι ηθικό το ζήτημα. Είναι ηθικό ξεκάθαρα το ζήτημα αυτή τη στιγμή και αυτή τη στιγμή πρέπει πέρα της τιμωρίας να προσπούμε σε κάποια μέτρα. Δεν ήμουν από την αρχή παρών και συγγνώμη, θεωρώ όμως ότι επιβάλλεται από την Ανατολή του Ηλίου μέχρι τη Δύση να υπάρχει security. Θα μπορέσουμε να το ξεπεράσουμε. Νομίζω ας το κάνουμε το έκτακτο και να το προτείνουμε και νομίζω ότι δεν θα υπάρξει αντίρρηση. Ομόφωνα θα υπάρξει απόφαση. Το πρωί μέχρι το βράδυ. Κοιτάξτε, δείτε. Να σου πω κάτι. Άκουσε με, φίλε μου. Άκουσε με. Επειδή γνωρίζω πολύ καλά και το ξέρουν οι περισσότεροι εδώ, ότι η Γύφτη φοβόταν το σκοτάδι και το νεκροταφείο το βράδυ. Αν είναι από το πρωί μέχρι το βράδυ, μην το γελάς, είναι ειλικρινό αυτό που σου λέω. Θα βοηθήσει την κατάσταση, δεν λέω ότι θα λύσει το πρόβλημα. Από εκεί και πέρα, Δήμαρχε, αλλά θα τελειώσουμε. Εγώ είπα πριν έρθεις στον ίδιο χώρο. Θα εξαμηνεύσουμε και οι δύο. Τι μου λες τώρα, ότι το βράδυ δεν κυκλοφορούν οι Αιγύπτιοι? Όχι, όχι, στο νεκροταφείο. Στο νεκροταφείο λέω. Στο νεκροταφείο. Αλλού κυκλοφορούν παντού. Όχι, Βασίλη. Έλα, νονό. Στο νεκροταφείο. Να μην διάκουσε με άλλο. Θα κάνουμε εκεί απέναντι ένα βράδυ.
Να δεις εδώ πέρα τα αρκέτικα που στείλουν και να μου πεις ότι φοβόνται τον εκδοθείο. Μα σε παρακαλώ πάρα πολύ. Αλλά ρε αυτή η δοφορία έχω. Σε παρακαλώ πολύ. Και δεν λέω ότι είμαστε κακό. Δεν είναι κακό να έχουμε security αυτό πρέπει το βράδυ. Από εκεί και πέρα. Λέβη, έχουμε δει και μπροστά. Θυμάσαι τι είχε γίνει. Είχε μαζευτεί ολόκληρο το χωριό. Δεν δέχονται καμία κουβέντα! Τελείωσε! Εντάξει! Είναι πολύ σοβαρό το θέμα! Είναι πάρα πολύ σοβαρό το θέμα! Μην μου κουνάς το δάκτυλο, ρε Άννα! Ακούστε κάτι! Μην μου κουνάς το δάκτυλο! Άκουσε, Χρήστο! Το είχα πει! Το είχα πει και όλοι! Αλλά τότε το πρόβλημα είχε μειωθεί και το ξέρεις πολύ καλά γιατί Χρήστο, και Χρήστο, σε πέντε λεπτά ακούστε κάτι. Όλο πέντε λεπτά λέτε. Θα είναι και ο Χρήστος ο Δήμας και ο Τετράδης εδώ. Α, μπράβο, να είσαι εδώ. Περιμένετε λοιπόν. Γιατί τον έχουμε πέντε χρόνια στην καρέκλα. Τον έχει ο Μητσοτάκης, γιατί πέντε χρόνια στην καρέκλα. Στο Λουτράκι. Θα είναι και οι δύο. Μπορούμε να σηκώσουμε τη μάντρα. Χρήστο, Χρήστο, να στα επαναλάβω γιατί δεν ήσουν εδώ. Εντάξει, γι' αυτό λέω, συγγνώμη. Περίφραξη, τύπου ΝΑΤΟ. Περίμενε, τέτοια που να μην επιτρέπει. Την είσοδο. Ασφαλεί την πόρτα. Άκουσε με. Περίφραξη τέτοια με τέτοιες προδιαγραφές που δεν θα μπορούν να την περάσουν. Ασφαλισμένη την πόρτα, περισσότερες ώρες φύλαξη και όσο ο νόμος επιτρέπει κάμερες. Αυτό είπα. Αυτό είπα. Δεν θα την φτιάξουμε τέτοια που να μην. Έχουμε ακούσει ένα εκατομμύριο φορές και πάντα εμείς ερχόμαστε και πληρώνουμε τα φτασμένα. Εμένα μου έχουν κάνει μεγάλη ζημιά εκεί. Ζημιά είναι 3.000 το ίδιο. Εγώ που θα τα βρω να τα δώσω. Σας είπα ότι η οικονομική μας υπηρεσία έχει πάρει το κύριο από πέντα. Εγώ αν ήμουν δήμαρχος θα έλεγα, άλλα εδώ παιδιά πόσα είναι. Έλα εδώ να υπάρχει, κάνε καταγραφή και πέρα αυτό. Κάναμε αυτό. Όχι, πούτε. Καταγραφή τη διαδικασία. Εγώ θέλω το μνήμα μου να γίνει όπως ήταν. Εγώ εκεί μέσα έχω τη μάνα μου και τη γυναίκα μου. Δεν έχω τον μπάμπα μου, τον παππού μου. Έχω τη μάνα μου και τη γυναίκα μου. Ξέρεις τι μαχαιριά ήταν αυτό για μένα, δήμαρχε. Το ξέρεις. Όλοι το καταλαβαίνουν, αλλά δεν νιώθουν. Δεν το έχουν μέσα του. Το είδα χθες το βράδυ. Είναι ο πρώτος τάφος που έδειξα. Λοιπόν, γιατί να μου, γιατί, τι φταίω εγώ. Εμένα έρχεσαι εδώ σαν δήμαρχε και μου λέτε θέλω τόσο για το χώρο. Πάρτα. Θέλω αυτό ή αυτό. Πάρτα. Θέλω τόσο για την εκκλησία. Πάρτα. Έρχομαι κάθε εβδομάδα και καθαρίζω και ανάβω κατηλάκι γιατί σέβομαι τους νεκρούς μου. Έτσι έρχομαι σήμερα και βλέπω, δεν ξέρω αν ήταν κολόπεδα, αν ήταν βαλτί, αν ήταν από εργολάβους, νεκροταφείο, νύπους, φτιάχνουν τάφο. Το ξέρω εγώ αυτό. Λέω. Και βλέπω σήμερα τον τάφο και είναι ένα δράμα. Το είδα. Εγώ πώς θα κοιμηθώ το βράδυ, δήμαρχε. Είπα ότι συμμερίζομαι. Εγώ και συμμερίζεσαι. Δεν ζεις τον πόνο μου όμως. Δεν ζεις τον πόνο μου. Άλλο συμμερίζομαι και άλλο να πονάς. Πονάω. Εγώ βλέπω ένα νεκρό και πάω και προσυνάω. Πείτε. Πείτε. Στο καπί. Ακούστε και αυτό γιατί είχαμε ζημιά. Προσέξτε. Είχαμε ζημιά και στο κτίριο του καπί. Ανοίξανε την παλγορόβατα, πώς την ανοίξανε, δεν ξέρω, παραβίαση την ανοίξανε και μου φέτσανε ζάχαρες, καφέ, αναψυκτικά. Αδερφέ, 401 χρόνια φυλακή, ο άλλος είναι ελεύθερος, εσύ μου λες τώρα για... Εγώ, δεν έχω καλή εγωνία. 401 χρόνια φυλακή από δικαστήρια και είναι ελεύθερος. Είσατε για συνεισφορά στα μνήματα. Εμείς θέλουμε ολική αποζημίωση. Για την περίφραξη, έτσι και για τα μνήματα, ολική αποζημίωση. Θα το ζητήσετε και αυτό είναι απόφαση που θα πάρει το Δημοτικό Συμβούλιο με βάση την νομοθεσία. Γιατί είπατε για συνεισφορά. Ο κύριος Δήμας ήρθε. Ευχαριστώ πολύ, Χρήστο. Εμείς ξεκινήσαμε στην ώρα. Είπα, εξήγησα ότι είχες ανηλυμένη υποχρέωση και δεν μπορούσες. Αλλά σε ευχαριστούμε που είσαι παρόν εδώ. Είναι, εκείνο που είπα, Χρήστο. Είναι τραγικό, είναι ανεπίτρεπτο. Προφανώς όλοι είμαστε εξαγριωμένοι.
και πρέπει να δούμε πώς το αντιμετωπίσουμε. Εκείνο που είπα στην αίρθηση είναι ότι θα, ο Δήμος, σε ό,τι αφορά τη δική του την αρμοδιότητα, θα φροντίσει για την άμεση αύξηση των ορών φύλαξης εδώ, από τις 3 το απόγευμα μέχρι τη δύση του Ιουλίου, περίφραξη ειδικού τύπου που να μην θα είναι αδιαπέραστη από τους παραβατικούς, σωστά τη φύλαξη εδώ, οικονομική συνεισφορά για την αποκατάσταση των τάφων από τον Δήμο και στο πλαίσιο που ο νόμος δυστυχώς το προσωπικό δεδομένο μας περιορίζει, θα βάλουμε κάμερες για να ελέγχουμε να επιτηρούμε το χώρο. Εγώ θα σας κλείσω ραντεβού να πάτε να δείτε και τον αρχηγό της αστυνομίας. Εγώ θα σας κλείσω ραντεβού να πάτε να δείτε τον αρχηγό της αστυνομίας. Έτσι, ήδη έχω ζητήσει για την περιοχή της συνάντησης που είχα την προηγούμενη εβδομάδα μαζί του πολλούς περισσότερους ελέγχους, αλλά νομίζω αυτό είναι άνω ποταμών, είναι κάτι το οποίο κανείς δεν δέχεται να συμβαίνει. Είναι η ιεροσυλία, είναι βεβήλωση τάφων, δεν έχει γίνει από ανθρώπους που θα πρέπει να λέγονται άνθρωποι. Είναι δηλαδή εξωφρενικό αυτό που συνέβη. Εκτός από τα μέτρα που θα πάρει ο Δήμος, εκτός, εννοείται ότι ζητάμε ολική αποζημίωση για τους τάφους, ζητάμε και 24-ωρη φύλαξη στο χωριό από την ελληνική αστυνομία. Να είναι μονίμως περιπολικό στο χωριό. Κινδυνεύουμε, δεν μπορούμε να κυκλοφορήσουμε. Μονίμως. Και όχι να κάθεται στην πλατεία. Να κόβει βόλτες σε όλο το χωριό επί 24-ωρου βάσεως. Αυτό ζητάμε από την ελληνική αστυνομία. Θα επικοινωνήσετε με τον Υπουργό Δημοσίας Τάξεως, θα φτάσει μέχρι τον Πρωθυπουργό αυτό το θέμα. Να σας πω κάτι άλλο. Είναι ανύπαρκτη. Συγγνώμη να πω κάτι άλλο. Εγώ βρίσκω με τον πέρα, όπως και ο Δήμαρχος, ακριβώς επειδή είναι πάρα πολύ. Σεβαστό και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ο βουλευτής, ο κ. Κόλλιας. Αυτό που είπαμε. Είναι, εγώ θα κλείσω ραντεβού στον Δήμαρχο να πάει να δει τον αρχηγό της αστυνομίας να το συζητήσουν ακριβώς τι πρέπει να γίνει. Συγγνώμη να ρωτήσω κάτι άλλο. Έχουμε τον Δήμαρχο και δύο ενεργεία βουλευτές. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Σας παρακαλώ. Επειδή προηγήθηκε η κυρία. Σήμερα καταλάβατε το πρόβλημα των Ρωμά στην Κορινθία και στα Εξαμήλια γενικότερα. Δεν έχει σημασία αυτό. Τόσα χρόνια που είσαι στο βουλευτικό έδρανο, τι έχετε κάνει για αυτό το πρόβλημα. Βασίλης Πανταζής το όνομά μου. Τι έχετε κάνει για αυτό το πρόβλημα. Τη αστυνομία, τι έκανε τόσα χρόνια. Μισό λεπτό, θα απαντήσω αμέσως. Πείτε μου τι έχετε κάνει. Κύριε Πανταζή, σας ακούω. Σας πω κάτι. Ένα λεπτό. Μην μιλάμε όχλο. Ένα λεπτό, ησυχία. Αυτά έχουμε πει. Και επιπλέον αστυνομικοί έχουμε έρθει στον νομό κορυφαίο. Ακούστε, στα καμίλια δεν έχουν έρθει. Μισό λεπτό για να μπορούμε να ακουγόμαστε. Ακόμα και την περασμένη εβδομάδα, όπως είπα, σε συνάντηση με τον αρχηγό της αστυνομίας ήμουνα για την περιοχή εδώ πέρα. Είστε 8 χρόνια βουλευτής. Συγγνώμη, ένα λεπτάκι. Τώρα τι θέλετε να κάνετε. Θέλετε να κάνουμε συζήτηση. Σας έκανα μια απλή ερώτηση. Τώρα είδατε το πρόβλημα των Ρωμά, των γύφτων. Γι' αυτό και έχει ενισχυθεί η ελληνική αστυνομία στην Κορινθία. Δηλαδή τόσα χρόνια το πρόβλημα ήταν ότι δεν ήταν ενισχυμένη η αστυνομία στην Κορινθία. Και αυτό. Σαφέστατα. Είναι πρόβλημα. Το ακούσατε όλοι. Δεν είχε η αστυνομία άτομα να μας φυλάει. Βέβαια, όταν καλείτε την αστυνομία στην κλοπή σας, θα έρθουν αύριο. Αλλά θα έρθουν αύριο. Έτσι δεν είναι. Δεν είχε η αστυνομία δύναμη. Δύο βουλευτές ανενεργία παρόντες και ο Δήμαρχος και μας το λένε. Και δεν τρέπονται που μας κοιτάνε. Όχι, δεν τρέπομαι. Δεν τρέπονται που μας κοιτάνε. Όχι, δεν τρέπομαι. Ούτε και εγώ τρέπομαι που σου τα λέω, λοιπόν. Ούτε και εγώ τρέπομαι που τα λέω. Αλλά θα έρθετε μεθαύριο πάλι, Γιώργη. Θα έρθετε. Τα ίδια μας λέγατε και πριν από 4 χρόνια, κύριε Βήμα. Και στην κέντρο στην Κρατία τα ίδια μας λέγατε. Δεν φροντίσατε το παραμικρό για αυτό τον τόπο. 60 αστυνομικούς πήρε για τα εξαμήλια. Ένα λεπτό, τα σόκια. Για τα εξαμήλια 60 αστυνομικούς. Με συγχωρείτε. Ζήτησα μνήμα για τον άντρα μου πριν 2,5 χρόνια, δεν εσάκησε αστυνομικός και δεν μου το δώσανε. Λυπάμαι που υπηρέτησε 35 χρόνια στην ελληνική αστυνομία και υπηρέτησε το Δήμο Κορινθίων. Λυπάμαι και ξαναλυπάμαι για όλους αυτούς. Αλλά να πάνε να δωροδοκίσουν όλοι μεθαύριο για να πάρουν ψήφους. Ο κύριος Ζαχαριάς πού είναι? Πού είναι? Με ρωτάει εμένα πώς περνάω χωρίς τον άντρα μου. Με ρωτάει πώς περνάω χωρίς τον άντρα μου. Με ρωτάει πώς η οικογένειά μου ζει. Υπηρέτησε, έδωσε, πλήρωσε. Σεβάστηκε και τον κύριο Δήμαρχο, σεβάστηκε τους πάντες στην Κορινθία. Εγώ δεν είχα αξιοπρέπεια ή ο άντρας μου να είχε μια αξιοπρεπέστατη θέση, αλλά να είναι σε αυτή την κατάσταση. Λυπάμαι και ντρέπομαι.
και για τους ανθρώπους εδώ που περνάνε κάθε μέρα, ότι περνάνε, έρχομαι εδώ με την ψυχή στο στόμα. Συγγνώμη που σας το λέω, αλλά έτσι είναι. Είναι αντιληπτό. Έτσι είναι και νομίζω σας είχα μιλήσει και σας τα είχα πει σε όλους. Ακούσουμε πάλι για τον Κασάκη, έχετε δίκιο και συμμεριζόμαστε. Συγγνώμη, το λέω, έχω αγανάκτηση, έρχομαι εδώ και ο σύζυγος ο δικός μου σας ήξερε νομίζω όλους εσάς και τον κύριο Κόλια και τον κύριο Δήμα και τους πάντες εδώ πέρα. Και ήταν απέναντι σας κύριος. Το ξέρω. Κύριος, με κάπα κεφαλαίο. Να σας αναφέρω λίγο, παρακαλώ. Ναι. Ανήμερα του Πάσχα, ένας γύφτος στην κεντρική οδό, παρολίγο να θρηνούσαμε και θύματα, έπεσε πάνω σε μια κατοικία, χτύπησε ένα όχημα δίκυκλο, ένα αυτοκίνητο. Αυτή η οδός, η οποία ξεκινάει από το Βενζινάδικο και Ντεύθεν, που οι γύφτοι προχωράνε με ηλικιώδη ταχύτητα. Δεν μπορούμε να βάλουμε σαμαράκια. Εμένα προσωπικά μου έχουν πέσει και στο σπίτι μου. Ο νόμος το απαγορεύει. Περιμένουμε θύμα. Ο νόμος αυτός, τι νόμος είναι αυτός όταν δεν μπορούν να μας διαφυλάξουν? Καταρχάς την ασφάλειά μας. Τα σαμαράκια κάποτε που υπήρχαν από δημάρχους υποχρεώθηκαν οι δήμαρχοι να τα βγάλουν γιατί είχαν πέσει μερικά μηχανάκια και χτύπησαν και άλλαξε ο νόμος και λέει ότι απαγορεύονται τα σαμαράκια. Στην Αθήνα έχουν βάλει σε όλα τα πεζοδρόμια κάγκελα. Δεν υπάρχει κάποια μέρη να κάνετε να βάλετε κάγκελα. Σε όλα τα πεζοδρόμια. Σε αυτό του κεντρικού δρόμου μιλάμε, δεν μιλάω σε όλα τα σπίτια. Αυτό να το δούμε. Αυτό το δούμε. Γιατί το είχα ζητήσει, ναι. Βέβαια ό,τι ζημιά έπαθα εγώ στο σπίτι μου και άλλα άτομα, δεν είχα την κάλυψη του κράτους. Απλά πέσαν όλοι οι γύφτοι επάνω για να μην το έκανα θέμα στην αστυνομία. Αλλά το να βάλετε ένα παιδί που θα έρχεται από το σχολείο και θα χτυπηθεί με το ρωμά το αυτοκίνητο, τι θα πούμε μετά, α σκοτώσει το παιδάκι. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε. Στον δρόμο των Εξαμιλίων έκανε φιέστες η περιφέρεια. Έκανε φιέστες όταν έβαλε το φωτισμό στον επαρχιακό δρόμο. Κορίνθου Εξαμιλίων έκανε φιέστες η περιφέρεια. Και ο κύριος Γιολής. Ότι βάλαμε φωτισμό και μετά από δύο μήνες δεν άναβε λάμπα. Κλέψαν όλα τα καλώδια. Πού είναι ο περιφερειάρχης? Αυτό σήμερα. Ακούστε, κύριε Δημαρχέ, κύριε Δημαρχέ. Αυτό σήμερα να καταλάβετε είναι το κερασάκι στην τούρτα. Λοιπόν, όσοι είμαστε εδώ πέρα που έχουμε αυτό το πρόβλημα μέσα εδώ στο νοικοταφείο, αυτό το πρόβλημα είναι το δεκαπλάσιο και στο σπίτι μας. Γιατί σε όλους έχουν κλέψει είτε το σπίτι, είτε το αυτοκίνητο, είτε το ίδιο. Αλλά όταν είναι ένας-ένας, είναι ένας-ένας. Εδώ τώρα ήρθαν οι άνθρωποι και δεν αφήσαν τίποτα. Το θέμα είναι για μας. Εσείς ήσασταν εδώ. Όσο καλή διάθεση να έχετε και εσείς και ο Υπουργός και ο Υφυπουργός και όλοι. Αυτό τελειώνει εδώ. Μετά από ένα μήνα θα έχουν ξεχαστεί όλα και θα έρθουμε την άλλη εβδομάδα να βρουν το δικό μου τον τάφο σπασμένο. Μέχρι να μαζευτούν να τα σπάσουν πάλι όλα μαζί και να ξαναγίνει μια φασαρία όπως έγινε το 18 που μαζευτήκαμε στο χωριό γιατί η κατάσταση δεν πήγαινε άλλο. Περάσαν 5 χρόνια και είμαστε στο ίδιο σημείο. Το θέμα το μεγάλο για μας είναι η ατιμωρησία. Είναι η ατιμωρησία. Εγώ μπορώ να καταλάβω ότι εσείς δεν φταίτε για την ατιμωρησία τους. Αλλά εμείς δεν έχουμε σε ποιον άλλον να απευθυνθούμε για να μας βοηθήσει. Ο ανώτερος από εμάς που μπορεί να μας βοηθήσει. Λοιπόν, τώρα αν εσείς φύγετε και οι Ρωμά, οι Γύφτοι, οι Τσιγκάνοι, μετά από δύο μήνες τι νομίζετε? Αφού έρχονται για πλάκα αυτοί. Αυτοί κάνανε αυτά για πλάκα, το καταλαβαίνετε. Εδώ σκοτώνεται ο χειρότερος εχθρός και όταν είναι νεκρός, σκύβει στο κεφάλι σου και λες πέθανε ο άνθρωπος. Ο νεκρός δεν δικαίωται. Αυτοί κάνουν πλάκα με τα πάντα. Με τα πάντα. Μετά το πνευματικό κέντρο ήρθαν εδώ. Καταλάβατε. Αν οι ποινές δεν αλλάξουν, αυτοί δεν μπορούμε όμως εμείς να πιέσουμε. Εσείς είστε το ανώτερο που μπορεί να πιέσει λίγο παραπάνω. Το πρόβλημα για την περιοχή μας είναι τεράστιο. Αυτό τώρα δηλαδή, εντάξει, το να χαλάσω ο τάφος του πατέρα μου, θα δώσω 1.000 ευρώ να το φτιάξω. Έτσι. Τώρα όμως να κάνουν ζημιά στην οικογένειά μου, στα παιδιά μου, περνάει η γυναίκα με το αυτοκίνητο και τις πετάνε πέτρες και τις πάνε το τζάμι, μπορεί να τους σκοτώσουν. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Επειδή όμως αυτοί μένουν ατιμόρυτοι για τα πάντα, για τα πάντα, δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτοί θα τους πιάσουν, να σου πω κάτι, αν ερχόντουσαν εδώ σήμερα, θα τους έπιανε η αστυνομία που δεν ήρθε και θα τους πήγαινε κάτω. Ωραία, και φυλακή να τους έβαζε. Σε ένα μήνα αυτοί θα ξανάταν εδώ. Κοιτάξτε, με τον υπουργό και τον βουλευτή, είναι και ο αστυνομικός διευθυντής εδώ. Και θα συνεχίσουμε αυτό που άρχισα πριν από λίγο να λέω, Μπάμπη, ότι είναι πραγματικά απαράδεκτο αυτό που συνέβη χθες. Όλοι το αναγνωρίζουμε. Δεν επιτρέπεται να γίνεται τέτοια βεβήλωση τάφων και έλλειψη σεβασμού σε νεκρούς. Ξεπέρασε κάθε όριο. Εκείνο το οποίο ο Δήμος αποφάσισε με τη χθεσινή μου εδώ επίσκεψη που είδα το πρόβλημα είναι να αυξήσουμε τις ώρες φύλαξης από την ιδιωτική εταιρεία που φυλάει το νεκροταφείο. Άμεσα να ξεκινήσει η εγκατάσταση μιας περίφραξης η οποία θα είναι τέτοιου τύπου που να μην επιτρέπει να μπαίνουν και να κάνουν τις ζημιές αυτού του.
τύπου μπορεί να μην την κλέψουμε. Σωστά. Και η είσοδος η πόρτα να ελέγχεται και βεβαίως στο πλαίσιο που ο νόμος και τα προσωπικά δεδομένα μας επιτρέπει να μπουν οι κάμερες οι οποίες θα μας επιτρέψουν να λέμε ότι τέτοιες ενέργειες δεν θα μείνουν στο μέλλον ατιμόρυτες. Ο Τετράδης μου είπε ότι θα κάνει και τις απαραίτητες ενέργειες που χρειάζονται από την αστυνομία για τη σύλληψη των δραστών και την τιμωρία τους σύμφωνα με τον νόμο. Τώρα, αν υπάρχει κάτι άλλο που θέλετε να ρωτήσετε την αστυνομική διεύθυνση, εδώ είναι ο διευθυντής. Θα την αναλάβει ο καθένας ιδιώτης μόνος της. Η δαπάνη είπα ότι η υπηρεσία η δικιά μου έχει πάρει εντολή από μένα να γίνει η καταγραφή των ζημιών και να το φέρουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο για να υπάρξει είτε καθολική είτε εν μέρη δαπάνη για την αποκατάσταση του ταφού. Ολική κύριε έχει γίνει κάτι μέχρι τώρα για να συλληφθούν αυτοί. Θα μας ειδοποιήσετε για αυτό. Πώς θα πει ο Διός Τετράδης. Θα μας ειδοποιήσετε. Καταγραφή πώς θα γίνει ο τρόπος. Εννοείται. Η καταγραφή ο τρόπος πώς θα γίνει. Από τους υπαλλήλους του Δήμου. Θα έρθουν στα σπίτια ή θα πάμε. Όχι, όχι, όχι. Καταγραφή του Δήμου. Ναι, εμένα δεν με γράψαμε. Λοιπόν, ο Διός Τετράδης. Ο Διός Τετράδης. Τους ενέργειες της αστυνομίας. Οπότε εμείς. Όσες μπορεί να πει. Και μήνυση. Πρέπει να καταθέσουμε και μήνυση. Ο καθένας προσωπικά. Πέρα από το τυπικό ζήτημα που υπάρχει που είπε ο κύριος Σοδονίκης μηνύσεις, αυτά είναι θέματα. Και στην αστυνομία μηνύσεις θα κάνουμε. Α, μπράβο. Όπου θέλετε. Γιατί ερχόνται και καφεύγουν τα παιδιά αμέσως. Για τους 8 εμάς. Όπου θέλετε, όπου θέλετε. Δεν σας εμποδίζει κανείς να κάνουμε ο τελευταίος. Θα στηρίξει οποιοδήποτε κάποιο δικαίωμα. Ο τελευταίος, ναι, αλλά πρέπει να σας καλέσει ο κύριος Δήμα να έρθει εδώ σήμερα. Γιατί μας είχατε για τα μπάζα στα ξαμίλια. Λοιπόν. Δεν νομίζω να έχω αυτήν την εικόνα, τέλος πάντων. Σε παρακαλώ, γιατί δεν σύνταξε η αστυνομία πριν. Τέλος πάντων. Εμείς θα κάνουμε αυτό που πρέπει. Προφανώς ένα γεγονός ο οποίος μας έχει σοκάρει όλους. Πρωτοφανές όχι για τη Δεξαμίλια, για όλη την Πελοπόννησο ενδεχομένως. Για όλη την Ελλάδα. Αυτό. Δεν έχει λογική. Δεν είναι κλοπές, δεν είναι. Είναι βανδαλισμοί άνευ λογικής. Το ποιοι είναι οι δράστες. Ούτε θα στοχοποιήσω εγώ από τη θέση μου κάποια κοινωνική ομάδα ή κάποια. Μπορεί να είναι οποιοδήποτε. Αυτό που θα κάνουμε. Ξέρουμε, κύριε. Αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να πω, τίποτα. Έτσι μου επιτρέπετε, έτσι μιλάω με τη θεσμική μου ιδιότητα και όχι την προσωπική μου άποψη. Αν σας καλύπτει η απάντηση του αδερφού. Έτσι. Αυτή τη στιγμή λοιπόν θα κάνουμε αυτό που πρέπει. Υπάρχει ανταπόκριση αστυνομία, άμεση αντίδραση και πιστεύω πολύ σύντομα να έχουμε το αποτέλεσμα που πρέπει. Κύριε Διοικητά, και να οδηγηθούν οι υπέτη στη δικαιοσύνη. Μου επιτρέπετε μια ερώτηση. Από εκεί πέρα, εμείς θα ενισχύσουμε περαιτέρω την επιτήρηση και των νεκροταφείων. Και του χωριού. Και τι. Νομίζω ότι υπάρχει αρκετή. Θα ενισχύσουμε αυτό και περαιτέρω. Και περαιτέρω. Όλοι δεν υπάρχουν. Εντάξει. Νομίζω ότι απαντώντας σε εσάς, δεν έχω κανένα λοιπόν. Δεν έχει καμία σχέση αυτή η τωρινή, γιατί βρίσκεται πλέον από κάποιο καιρό. Όλοι εδώ ζούμε, όλοι γνωριζόμαστε. Πάντα υπάρχει ανάγκη βελτίωσης, πάντα υπάρχει ανάγκη επανακαθορισμού των στόχων. Θα επιτείνουμε και τα νεκροταφεία. Εκεί ο Δήμος πρέπει να είναι λίγο παραπάνω, Δήμαρχε. Αυξήθηκε λίγο από σήμερα. Σας το είχα πει ότι πρέπει να είναι παραπάνω η επιτήρηση. Πλέον μέχρι τη δύση του ηλίου. Και αν μπορεί το βράδυ να υπάρχει κάποιο τρόπο αυτό ο χώρο να φυλάσσεται ή να κλείνει. Δεν ξέρω αν γίνει τελικά, δεν το ξέρω αυτό. Έτσι. Είναι στο επόμενο διάστημα. Εντάξει. Μπορώ να ρωτήσω κάτι. Βεβαίως, κύριε. Επιτρέπετε. Όταν ο κύριος Δήμαρχος άρχισε να μιλάει, είπε ότι ζήτησε την παρουσία της ελληνικής αστυνομίας και η αστυνομία ελληνική αρνήθηκε. Το ακούσαμε όλοι. Ναι. Αρνούμε σημαίνει δεν πάω. Ξαφνικά σας βλέπω εδώ και πραγματικά χαίρομαι. Όχι, ακούστε, υπάρχει μια διαδικασία το να συμμετέχει ο αστυνομικός διευθυντής σε μια εκδήλωση δημόσια παρουσία των καμερών. Υπάρχει μια διαδικασία έγκρισης από τους αυτορισμούς. Το δέχομαι, το σέβομαι και πάλι είμαι χαρούμενος που σας λέω εδώ. Αυτό οφείλεται καθυστέρηση. Έχω μια απορία. Σε αυτό οφείλεται καθυστέρηση. Έχω μια απορία. Πότε αυτό το δημοτικό διαμέρισμα που λέγεται Ξαμίλια Πολιτείας θα φυλαχτεί ανθρώπινα? Άκουσα πριν τον βουλευτή κύριο Δήμα να λέει ότι έγινε πρόσληψη 60 αστυνομικών. Εμείς τα Ξαμίλια βελτίωση δεν είδαμε. Δεν έχει δει κανένας. Παραβατικότητα των γύφτων, γιατί υπάρχουν Ρωμά, αλλά υπάρχουν και γύφτοι. Επιτρέψτε μου να μιλάω έτσι. Είναι γνωστοί, όχι από το πρόσφατο παρελθόν, 30 χρόνια. Βελτίωση καμία.
ένα πάγιο αίτημα των εξαμηλιωτών ήταν ένας σταθμός χωροφυλακής σε κάποιο κτίριο του Δημοτικού Διαμερίσματος που από ό,τι λέει ο νόμος απαγορεύεται αν δεν υπάρχει χιλιομετρική απόσταση τόσο να εγκαθίσταται υποδιέξεις. Πότε εγώ που έχω δύο ενήλικα παιδιά θα κοιμηθώ σπίτι μου ήσυχος, μπορείτε να μου πείτε. Δεν νομίζω ότι το κοιμόσαστε εσύ το βράδυ. Όχι, δεν κοιμάμαι ήσυχος και θα σας απαντήσω με ονόματα. Πριν από 13 μέρες ο κύριος 6 απόπειρες. Οδηγήθηκε στη δικαιοσύνη, έχετε δίκιο. Ήμουνα στη δουλειά μου, με ενημέρωσαν, με ρώτησαν οι αστυνομικοί που τον συνέλαβαν εάν θα κάνω μήνυση για να φυλαχτεί. Είναι ελεύθερος από χθες. Εγώ θα κοιμηθώ ήσυχο σήμερα. Απαντήστε μου μόνο σε αυτό και τίποτα άλλο. Από εχθές κυκλοφορεί στο χωριό ελεύθερος. Εγώ σήμερα θα κοιμηθώ ήσυχος. Τότε και τον αφήσατε να φύγει. Δεν μιλάω στον κύριο Τετράδη, μιλάω στην ελληνική αστυνομία. Μην τα μπερδεύουμε. Μην τα μπερδεύουμε. Δεν ζητάω ευθύνη από τον κύριο Τετράδη, σαν κύριο Τετράδη. Γνωρίζω και το σέβομαι. Μα δεν έχει κάνει προσωπικό, γνωριζόμαστε εδώ πέρα χρόνια. Εγώ λοιπόν που είμαι ο βάρκα στο ληστή. Σα απαντώ το εξή. Ο θεσμικό ρόλο τη αστυνομία είναι να συλλάβει κάποιον να τον πάρει στη δικαιοσύνη. Είναι ελεύθερο. Πού μας απαντήσω. Με έχετε δίκιο να το σηκωθώ. Ευχαριστώ. Εάν συλληφθούν για τις ζημιές που σας αρέσαν, θα τιμωρηθούν. Και με τι σαν πλημμένοι μας εγκαθίσουν. Εγώ πήγα στο σχολείο που πήγαινα γιατί με κάποια συνεχεία στην ιστορία. Αυτά τα πράγματα. Θα εφαρμόσουμε όσο πιο αυστηρά μπορούμε την νομοθεσία. Στο μέρος μας αναλογεί. Σε αυτού που αναλογεί, ξέρετε, αν μου απαντήσετε σε αυτόν, εάν η δεδήλωση νεκρού είναι κακούργημα ή όχι. Σας απάντησα αυτή τη στιγμή. Μπορείτε να το κοιτάξετε. Σας είπε ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου. Δηλαδή, αν έχει σπάσει ένα πεπαράκι ή όλο τον τάφο, θα το επαναλάβει. Όχι, ο κύριος Κυριαζής, στο σύνολο, οι ζημιές αυτές εδώ που βλέπω εγώ, που δεν είμαι τεχνικός, έτσι. Και εγώ υποψιάζομαι κάτι άλλο και θα το πω στον κύριο Τετράδη μου σπίτι από εδώ. Θεωρώ ότι υπερβαίνονται σε 120.000 ευρώ. Που σημαίνει θα διωχθούν για κακούργημα. Το όριο είναι αυτό. Εφόσον όμως καταμηνυθούν με έναν έναν από εσάς ξεχωριστά ως παθόντες. Πρέπει να πάμε όλοι και σας είπε ότι δωρεάν την νομική συνδρομή. Γιατί αυτή τη στιγμή που μιλάμε, τώρα, στις 1 παρά 10, έτσι, θα πείτε δεν έχει άλλο. Αντιλαμβάνουμε τον πόνο του καθενός και την τραγωδία που βιώνει βλέποντας τον τάφο του συγγενούς του σπασμένο. Αυτή τη στιγμή, 1 παρά 10, δεν έχει υποβληθεί ούτε μία μήνυση. Ούτε μία μήνυση σε βάρος έστω άγνωστο. Δηλαδή υπάρχει ο κίνδυνος αυτή τη στιγμή να συλληφθούν οι δράστες τις επόμενες ώρες επειδή δεν υπάρχει. Επειδή τυπικά ο νόμος προβλέπει να υπάρχει μήνυση. Άρα πρέπει και ο βασικό. Κάποιοι από εσάς πρέπει να πάνε τώρα στην αστυνομία. Είναι η ιδιοκτησία του Δήμου το νεκροταφείο. Ναι, αλλά. Γιατί δεν κάνετε εσείς μια μαζί. Γιατί θα μου πούνε ότι δεν υπάρχει. Για όλους μας. Ο τάφος δεν είναι ιδιοκτησία του Δήμου. Και ένομο συμφέρον έχετε εσείς και το Δήμο. Εγώ παλιά σα. Για να μην ταλαιπωρηθεί. Ο παθόν είσαι εσύ. Για να μην ταλαιπωρηθεί. Ο παθόν μπορεί να είμαι και να κάνω τιμή να ζητήσω αποζημίωση. Αλλά πέρα από την αποζημίωση. Για την τιμωρία του Δήμου. Και για να μην ταλαιπωρηθεί ο κόσμο να πηγαίνει τώρα κάτω στην Κόρετο να υποβάλει μήνυση. Εάν υπάρχει κάποιο χώρο. Να έρθουν εδώ οι αστυνομικοί μου να πάρουν τις μηνύσεις. Να εδώ πέρα οι παθόντες εδώ πέρα γίνονται εδώ πέρα. Θα καταλάβουν. Σε έναν χώρο. Σε έναν χώρο. Όχι να ταλαιπωρηθεί ο κόσμος. Στο πνευματικό κέντρο. Αλλά πρέπει να γίνει τώρα. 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 Να ρωτήσω κάτι όλους που είναι εδώ γιατί έχουμε πει πολλά λόγια και στο τέλος θα την μπερδέψουμε πάλι την κατάσταση. Τα αιτήματα νομίζω όλων εδώ είναι δύο και πολύ συγκεκριμένα. Ολική αποζημίωση για τις ζημιές και 24 ώρες αστυνομική φύλαξη. Υπάρχει κάποιος που θέλει κάτι άλλο. Να μιλάμε συγκεκριμένα, να ξέρουν και οι άνθρωποι και εδώ που έχουν έρθει τι θα ψάξουν και τι θα κάνουν. Στα εξαμήλια έρχονται βολτίτσα. Νομίζω αυτά τα δύο πράγματα συγκεκριμένα. Εγώ θα πρότεινα λοιπόν, υπάρχει μια μάντρα η οποία είναι 4 συμμετόλυθοι. Αυτοί οι 4 συμμετόλυθοι να γίνουν 10 και να μπουν καθωτά πλέγματα γύρω-γύρω. Τώρα αν είναι 24 ώρες η φύλαξη ή όχι.
Μια πόρτα μπροστά να κλείνει και ο σεκιουριτάς να έρχεται το πρωί να την ανοίγει και να το κλείνει. Συγγνώμη, ήρθα λίγο, ήρθα τώρα, συγγνώμη. Λοιπόν, ακούστε. Μια χαρά. Ας βάλουμε και δύο κάμερες. Ας βάλουμε η ομάδα σεκιουριτή και δύο κάμερες. Για το τυπικό του θέματος, όπως το είπε ο αστυνομικός διευθυντής, πηγαίνετε στο πνευματικό κέντρο για την υποβολή των ποινήσεων. Θα έρθουν οι αστυνομικοί υπάλληλοι εκεί να τους παραλάβουν. Χωρίς αυτές δεν γίνεται καμία σύλληψη. Πηγαίνετε τώρα. Στο Σανέστη, εδώ στο χωριό μας, έχουμε μια μεγάλη αγανάκτηση λόγω καταστροφών των μνημάτων, προφανώς από τους Τσιγκάνους, μια βιβλική καταστροφή, η οποία πρέπει να βρεθεί μια λύση, γιατί και στο πριν ένα εξάμεινο περίπου και πριν, είχε έτσι μικροζημία σε μνήματα, αλλά αυτό το μεγάλο ποσοστό που έχει συμβεί τώρα, που ξεπερνάει τους τα 100 μνήματα, πρώτη φορά, είναι ανεξήγητο και δεν υπάρχει, πρέπει να βρεθεί μια λύση να... Για μόνιμο. Κύριε Αγγελόπουλε. Σήμερα βιώσαμε άλλο ένα θέμα ασφάλειας στον πολίτη, παραβίασης ασφάλειας στον πολίτη. Υπήρχε βεβήλωση συντάφων. Είναι πολύ άσχημο το γεγονός. Οι πολίτες νιώθουν ανασφαλείς. Πριν λίγες μέρες, 23 Μαρτίου, είχαμε καταθέσει μια ερώτηση στη Βουλή μετά τις κλοπές που είχαν γίνει στον αγροτικό συνεταιρισμό Άσου και ζητάγαμε να στελεχωθούν τα αστυνομικά τμήματα της Κορινθίας. Είναι επίγον να στελεχωθούν τα αστυνομικά τμήματα της Κορινθίας και να υπάρχουν περιπολίες έτσι ώστε να υπάρχει ασφάλεια. Κύριε Υπουργέ, το είδατε και εσείς, μεγάλο το πρόβλημα εδώ. Τεράστιο πρόβλημα. Είναι βεβήλωση η οποία δεν χωράει ο ανθρώπινος νους και προφανώς επιδίωξη όλων μας είναι να συλληφθούν οι δράστες όσο το δυνατόν νωρίτερα και να τιμωρηθούν παραδειγματικά. Αρμόδιους υπουργούς και στον Πρωθυπουργό θέλουμε ουσιαστική